Μπελεντέρια, λέξη που σημαίνει κατά βάση συντοπίτης, αλλά κατ' ουσία αδερφός, τακίμη, κολλητός και συνοδοιπόρος. Μια λέξη δύσκολη για την εποχή μας και τις συνθήκες της. Με αυτές τις συνθήκες λοιπόν και κάπως έτσι πάνω στο τσακιρκέφι, εδώ και 2 χρόνια δημιουργήθηκε η εκπομπή Μπελεντέρια, που παίζει γνήσιο ρεμπέτικο και παλιό καλό λαϊκό τραγούδι. Άλλωστε αυτά τα δύο είναι σχεδόν συνώνυμα. Η εκπομπή είναι μια παραγωγή για το ράδιο Ελεύθερο που την επιμελείται ο Δημήτρης Ομπέλ. Και θα μας δικάσουνε. Μην ξεχνάμε λοιπόν, κάθε Πέμπτη 9 με 11 το βράδυ θα σας κρατάμε συντροφιά για πολύ μερακλίδικο κέφι και ποιοτική διασκέδαση. Τα μαχαίρια σας, το ναργίνε στα χέρια σας. Και επειδή η καθαρή ψυχή των ελεύθερων ανθρώπων είναι αυτή που καθοδηγεί τη συμπεριφορά των φίλων μεταξύ τους, ας ενωθούμε μαζί λοιπόν στην ποιοτική διασκέδαση. Να είστε καλά μπελεντέρια μου, να είστε γεροί και ψυχή βαθιά.